Πες ότι χωρίς ταπείνωση δεν μπορούμε να έχουμε πνευματική προκοπή. Εξήγησε το μου λίγο αυτό. Να, θέλω να πω, αν είναι ένας καλός άνθρωπος, βοηθάει, κάνει καλά έργα, αλλά να, έχει και μια ιδέα για τον εαυτό του. Δεν είναι ανθρώπινο αυτό. Θέλω να πω, δεν ανεβαίνει πνευματικά κάποιος με τα καλά έργα. Κοίτα αυτό το χαρτάκι. Το βλέπεις? Ανεβαίνει, έτσι. Ναι. Ναι, αλλά τι θα γίνει? Δεν τον κατάει κάποιος από το σπάγκο να τον κατεβάσει ομαλά. Άρα, κάποια στιγμή θα πέσει. Στο ποτάμι, στα βράχια και θα τσακιστεί. Τι σχέση έχει με αυτό η ταπείνωση? Η ταπείνωση είναι ο σπάγκος που μας προστατεύει από την έπαρση. Να μην νομίζουμε ότι είμαστε κάτι σπουδαίο ό,τι και αν καταφέραμε. Μην ξεθαρέψουμε ποτέ και αφήσουμε το σπάγκο της ταπείνωσης χαράλαμπε. Χαθήκαμε. Τόσα χρόνια αγωνίζομαι να φτάσω στο 0 και δεν το κατάφερα ακόμα. Βλέπετε, οι Αμερικάνοι, ας υποθέσουμε, για να στείλουν έναν πύραυλο στο διάστημα, δεν μετράνε από το 0, 1, 2 μέχρι το 10. Αλλά ξεκινάνε από το 10. Και όταν φτάσουν στο 0 γίνεται η εκτόξευση. Το ίδιο και στην πνευματική ζωή. Αν δεν ταπεινώσεις τον εαυτό σου, αν δεν φτάσεις στο 0, δεν γίνεται τίποτα.
Ίσθητη, Κύριε, των δούλων σου που υποφέρουν από τον καρκίνο, των δούλων σου που υποφέρουν από μικρά ή μεγάλα νοσήματα, των δούλων σου που υποφέρουν από σωματικές αναπηρίες, των δούλων σου που υποφέρουν από ψυχικές αναπηρίες. Ίσθητη, Κύριε, των παιδιών που δυσκολεύονται μέσα στις οικογένειες τους. Ίσθητη, Κύριε, των ορφανών όλου του κόσμου, όλων των πονεμένων και των αδικημένων στη ζωή, όσων έχουν χάσει τους συζύγους τους. Ίσθητη των αρχόντων και βοήθησε τους να κυβερνούν χριστιανικά. Ίσθητη όλων των φυλακισμένων, όλων των φωναίων, των κακοποιών, των κλεφτών, φώτισε και βοήθησε τους να διορθωθούν. Ίσθητη όλων των ξενιτεμένων, όσων ταξιδεύουν στην ξηρά τη θάλασσα των αέρων και φύλαξε τους. Ίσθητη, Κύριε, των δούλων σου που είναι σε καιρό πολέμου, όσων καταδιώκονται στα βουνά και στους κάμπους, όσων είναι σαν κυνηγημένα πουλάκια. Ίσθητη, Κύριε, όλων των εθνών, να τα σκεπάζεις με την Αγία σου σκέπη και να τα φυλάγεις από κάθε κακό και από τον πόλεμο, και την αγαπημένη μας Ελλάδα μέρα και νύχτα να την έχεις στην αγκαλιά σου και να τη φυλάγεις από κάθε κακό και από τον πόλεμο. Ίσθητη, Κύριε, των φτωχών, αστέγων και προσφύγων. Ίσθητη, Κύριε, των ταλαιπωρημένων, εγκαταλελειμμένων, δοκιμασμένων, αδικημένων οικογενειών, και έδωσε πλούσια τα ελέη σου σε αυτές, των δούλων σου που ζήτησαν τις προσευχές μας. Ίσθητη όσων βρίσκονται σε απόγνωση, βοήθησε και γαλήνευσέ τους. Ίσθητη και πάντων των απεώνος και κοιμημένων,
θα νυχτώσει σε λίγο. Έχω και τα καλογερικά μου. Πήγαινε στην ευχή της Παναγίας και θα έρθω εγώ σπίτι σας να τον δω. Σπίτι μας. Θα έρθετε σπίτι μας.